Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού και όχι μόνο. Θέλω να σας πω ότι σήμερα θα δούμε ένα ωραίο, αυτά τα παιδικά, τα όμορφα που μου τα ζητάτε, για τα όμορφα τα κοριτσάκια μας, αλλά και για τα αγοράκια μας, ανάλογα το χρώμα που θα φτιάξουμε το σακίδιο, ένα σακιδιάκι που φοριέται χιαστή για τα παιδιά μας και όχι πλάτης. Τα κάναμε τα πλάτης. Πάμε να δείτε αυτή την ομορφιά και να δείτε τι ωραίο που είναι. Να, μικρό, όμορφο, χαριτωμένο. Δείτε το, έχει το ωραίο του εδώ το φερμουαράκι. Να το, να βάλει τα ωραία του, τα πραγματάκια, το παγουράκι του, τα μολυβάκια του, ό,τι χρειάζεται τέλος πάντων, το πορτοφολάκι του που θέλουν οι μικρές κυρίες. Και μπροστά η τσεπούλα είναι ένα όμορφο αρκουδάκι. Εμείς λοιπόν θα μπορέσουμε να το δούμε βήμα-βήμα όλο και ανάλογα αν το θέλετε για αγοράκι δεν θα βάλουμε φιωγκάκι αλλά θα βάλουμε παπηγιόν εδώ. Οι οδηγίες είναι ακριβώς οι ίδιες και αλλάζουν απλά τα χρώματα. Εσείς αποφασίζετε το χρώμα για το παιδί σας. Δείτε λιγάκι και πίσω στην πλάτη πώς ενώνονται με αυτόν τον τρόπο. Εδώ γίνεται ένα ωραίο ρυθμιζόμενο πλάτης, μικρούλι και όμορφο. Είναι με το νήμα Mindy Cord, ένα νήμα που πραγματικά είναι λεπτό, όμορφο, αδιάβροχο και μπορεί έτσι να κάνει πολλά ωραία πράγματα και είναι τέλειο για να φτιάξει αυτάκια, μητούλες και φυσικά το σακιδιάκι. Είναι αυτό εδώ το νήμα που είναι με 200 γραμμάρια. Είναι πολυπροπυλένιο και έχει, φανταστείτε, τα 200 γραμμάρια έχουν 135 μέτρα. Είναι πάρα πολλά για ένα νήμα, αλλά πάμε να δούμε καλύτερα όλα τα υλικά που θα χρειαστούμε για αυτό το όμορφο τσαντάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα χρειαστούμε 2 χρώματα μίντι, 2 τεμάχια από το ένα χρώμα και ένα δεύτερο τεμάχιο σε άλλο χρώμα που θα μας περισσέψει αρκετό γιατί είναι για την τσεπούλα. Εδώ πάνω σας έχω βάλει όλα τα μικρά αντικείμενα που θα χρειαστούμε. Είναι 2 ματάκια. Εδώ έχει και τις ασφάλειές του. Επιλέγετε αν θέλετε μητούλα μαύρη ή ροζ. Θα χρειαστούμε λίγο νήμα μαύρο που είναι μέσα στο kit, είναι το νήμα μιγκουρούμι για τη μητούλα. Ένα ωραίο καρέ μεταλλικό που θα χρειαστεί στο πάνω μέρος, εδώ στη τσάντα. Και 2 μικρά ημίκυκλα για να πιάσουμε το λουράκι της τσάντας. Λοιπόν, εννοείται θα χρειαστούμε εδώ τον ωραίο τον νημάντα που θα κάνει το λουράκι πλάτης. Λίγη φόδρα. Ένα φερμουάρ απτική σε αυτό το όμορφο που θα δούμε όλη την τεχνική πώς θα το βάλουμε. Σας έχω βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hadibran και νούμερο 4,5. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Και τα σκληρητικά μας εδώ θα μάθουμε και καινούρια σκληρητικά διαφορετικά για να αρχίσουμε να τα χρησιμοποιούμε όλα. Το γκαμβά, θα χρειαστούμε περίπου 30 με 40 εκατοστά. Θα χρειαστούμε τη σάλπα, το αυτοκόλλητο. Αυτό που βλέπετε είναι με κόλλα για να μπορεί να μπει μέσα στη φόδρα, αλλά σας έχω και αυτοκόλλητη φόδρα εδώ, ένα μικρό κομμάτι που είναι ύφασμα διαβροχοποιημένο με κόλλα. Θα δείτε γιατί τα χρειαζόμαστε όλα αυτά. Φυσικά θα χρειαστούμε τη βελόνα μπετονιά για να ενώσουμε, τη κλωστή την άιλον και όλα τα ωραία ραπτικά, ψαλίδια, καρφιτσούλες, μάρκερ αν θέλετε με ζουρίτσα, τα ξέρουμε αυτά ούτως ή άλλως. Και αφήνω τα υλικά στην άκρη για να ξεκινήσουμε, να βγάλω τις οδηγίες, γιατί για αυτό το βίντεο σας έχουμε και γραπτές οδηγίες με το kit υλικών, για να σας βοηθήσει λίγο παραπάνω. Λοιπόν, αφήνω στην άκρη, θα έχω τα 2 μου βελονάκια, θα πάρω το μπλε νήμα Mindy Cord και θα βγάλω και τις οδηγίες μου. Δείτε πόσα φύλλα σας το έχουμε κάνει. Και θα σας πω γιατί το έχουμε κάνει τόσα φύλλα. Λοιπόν, η τσαντούλα αυτή είναι ένα κομμάτι το πλαϊνό πάτος, η πλατούλα 2, 3 το πάνω μέρος εδώ το μπροστινό, 4 το μπροστινό μέρος κάτω από το φερμουάρ και 5 είναι η τσεπούλα. Η τσεπούλα φυσικά μοιράζεται και σε λίγο σε αυτάκια, λίγο σε μητούλα, αλλά εντάξει, για αυτό είμαστε εδώ, για να τα δούμε όλα μαζί και να τα φτιάξουμε ένα-ένα. Οι τελικές διαστάσεις αυτής της τσάντας είναι 19 εκατοστά το πλάτος της και 26 εκατοστά εδώ το ύψος της. Αν θέλετε λίγο μεγαλύτερη, λίγο μικρότερη μπορείτε, ή αν το κάνετε με άλλο νήμα, π.χ. αν επιλέξετε να κάνετε με την καρδούλα που πλέκεται με λίγο μεγαλύτερο νούμερο, όντως το σύνολο θα σας βγει μεγαλύτερο. Ακολουθήστε με όμως με το μίντι, γιατί εδώ θα σας βγουν οι παιδικές διαστάσεις που χρειάζεστε. Λοιπόν,
Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βγάλω πρώτα τις οδηγίες επάνω, έτσι τις παραλαμβάνετε τις οδηγίες μέσα στο kit. Για την πλάτη. Θα ξεκινήσω με την πλάτη, που η πλάτη μέχρι ένα σημείο είναι ίδιο με το μπροστινό κομμάτι. Για πάμε να το δούμε. Ανοίγω λοιπόν το μίντι μου, το νήμα, το μπλε, το αεροπορίας είναι εδώ. Ανοίγω την άκρη μου. Λοιπόν, θα βάλουμε για αρχή 24 συν 1 γαϊτανάκια με το νούμερο 4,5. Ακολουθήστε με σε αυτό το μικρό μυστικό που θα σας πω τώρα, με το 4,5. Λοιπόν, ξεκινάμε να κάνουμε το πρώτο στερέωμα εδώ για το βελονάκι μας και ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, συν 1. Το αφήνω σε αναμονή. Παίρνω το βελονάκι νούμερο 4. Αυτό το κάνω για να μου γίνουν πιο μεγάλα τα πρώτα γαϊτανάκια και να μην σφίγγονται πολύ, γιατί το νήμα αυτό είναι σχετικά λεπτό και μαζεύει λίγο και δεν θα σας βοηθήσει να κάνετε τις πρώτες σειρές. Λοιπόν, από εδώ και πέρα κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι και την 25η σειρά. Δηλαδή, μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε. Κάνουμε δηλαδή το κλασικό άριχτο, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέχρι και 25 σειρές. Εδώ. Μην ξεχνάμε, σε κάθε σειρά που τελειώνει, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεχτό μας για να γίνει σωστά το ευθύ κομμάτι πλεχτού που ετοιμάζουμε. Συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, το ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, για 25 σειρές. Προσέχτε τώρα, θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ θέλω να φτάσετε. Είναι εύκολο, θα δείτε. Αυτό τελειώνει πάρα πολύ γρήγορα. Συνεχίζω με βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό και τι θέλουμε τώρα εδώ. Εδώ θέλω να μου προσέξετε το κομμάτι αυτό της πλάτης να είναι 18 εκατοστά το πλάτος του και 16 εκατοστά το μήκος του. Μετρήστε το. Αν εδώ δεν σας έχει βγει τόσο, προσθέστε μια σειρούλα ή αφαιρέστε μια σειρούλα, εδώ που είναι ακόμα ευθύ το κομμάτι, πριν ξεκινήσουμε τις μειώσεις. Ναι, μπράβο τα κορίτσια και τα αγόρια μου. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται από εδώ και πέρα. Έχουμε κανονικά να πλέξουμε 39 σειρές και έχουμε πλέξει ήδη τις 25. Μας μένουν λίγες σειρές που θα έχουν και μειώσεις. Πάμε να το δούμε πώς θα γίνει λοιπόν για να βγει η πλάτη έτσι όπως την είδατε στο πίσω κομμάτι που στενεύει. Είμαστε εδώ. Έχουμε 24 θυλάκια. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε απευθείας μείωση στο συγκεκριμένο κομμάτι, αφήνοντας άπλεκο το πρώτο θυλάκι. Πάμε δηλαδή στο δεύτερο θυλάκι να κάνουμε άριχτο και έτσι έχουμε ολοκληρώσει και την πρώτη μείωση. Μειώσεις παρακαλώ θα κάνουμε μόνο στην αρχή κάθε σειράς. Δεν θα έχει στο τέλος. Κι όμως. Και θα δείτε γιατί θέλουμε λίγο να τετραγωνίσει το κομμάτι και αυτό είναι ένα φανταστικό κολπάκι, το να κάνεις μείωση μόνο στην αρχή του πλεχτού και όχι στο τέλος. Συνεχίζω λοιπόν να κάνω τα άριχτά μου. Το νήμα πλέκεται πολύ στα κάτω, δείτε πόσο κρουστό είναι το πλεχτό μου κιόλας όπως το κρατάω στο χέρι μου. Δοκιμάστε εργονομικά βελονάκια γιατί πραγματικά σε κάνουν να κρατάς το νήμα διαφορετικά και να μπορείς να παίζεις αν πλέκεις σφιχτά ή αραιά.
Συν ότι ξεκουράζουν πάρα πολύ τα δάχτυλα και τον καρπό. Ολοκληρώνω λοιπόν την 26η σειρά, που δεν θα κάνω, όπως είπαμε, μείωση στο τέλος. Θα προχωρήσω κανονικά και θα ολοκληρώσω στο τελευταίο θυλάκι με ένα άριχτο. Έκανα μόνο στην αρχή μείωση. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας και γιατί είναι η αρχή της σειράς, και εδώ ακριβώς θα κάνουμε πάλι μείωση στην αρχή της σειράς. Θα αφήσουμε άπλεκο το πρώτο θυλάκι, θα πάμε στο δεύτερο θυλάκι και θα συνεχίσουμε να κάνουμε άριχτα μέχρι και το τελευταίο θυλάκι. Με αυτόν τον τρόπο. Αυτό λοιπόν θα το επαναλάβουμε μέχρι και τη 39 σειρά. 39 είναι σύνολο οι σειρές. Αυτό είναι να κάνετε. Αυτό είναι η πλάτη. Πρώτες 25 σειρές είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και μετά από την 26η ως την 39 σειρά κάνουμε μία μείωση μόνο στην αρχή της σειράς. Οι τελικές διαστάσεις λοιπόν με το περιμετρικό, θέλω να τα μετρήσετε καλά, είναι 19 εκατοστά και 26 εκατοστά ύψος. Τα τελικά θυλάκια που θα έχετε στη 39 σειρά, δηλαδή τελευταία με τις μειώσεις, θα είναι 10 θυλάκια. Ξεκινήσατε δηλαδή με 24 και θα φτάσουμε τα 10. Πάμε τώρα στο μπροστινό κομμάτι. Κάνουμε επανάληψη ακριβώς τα ίδια κομμάτια μέχρι την 24η σειρά, όπως βλέπετε και εδώ. Και κάνουμε τις μειώσεις που μόλις μάθαμε μέχρι τη σειρά 30. Όχι 39, γιατί είναι πιο κοντό. Θα πάει μέχρι εδώ. Το βλέπετε? Ενώ η πλάτη είναι μέχρι εδώ. Εδώ είναι λοιπόν μέχρι τη σειρά 30, το μπροστινό κομμάτι, και τα τελικά θυλάκια θα είναι 19. 30 σειρές και 19. Έχουμε λοιπόν, οι τελικές διαστάσεις του μπροστινού κομματιού θα είναι 19 εκατοστά το πλάτος του και 20 εκατοστά το ύψος του. Ενώ η πλάτη, είπαμε, πάει 26 εκατοστά. Εύκολο, το καταλάβαμε? Εύκολο, απλό σας το έκανα, πολύ απλό. Ελάτε να σας το δείξω και λίγο στα έτοιμα για να καταλάβετε τι ακριβώς θα κάνουμε στο τελικό. Πλάτη που είμαστε στις 26 ύψος και 39 σειρές. Μπροστινό κομμάτι κάτω από το φερμουάρ, εδώ δηλαδή, όχι το πάνω, εδώ, που είναι 30 σειρές και 20 εκατοστά ύψος. Να τα, έτοιμα τα δύο κομμάτια. Τι άλλο έχει μείνει τώρα? Ακούστε. Πάμε στα εύκολα και μετά στο δύσκολο. Που είναι ο πάτος πλαϊνά που λέμε. Τι θα κάνουμε και εδώ? Ξεκινάμε να κάνουμε 9 συν 1 γαϊτανάκια, εδώ. Πλέκουμε μόνο άριχτα μέχρι ύψος 43 εκατοστά. Δεν σας λέω σειρούλες, γιατί μία σειρά, δύο σειρές μπορεί να έχουμε διαφορά. Άρα το πιο σημαντικό να πάμε 43 εκατοστά. Όταν θα γίνει και το περιμετρικό, που το περιμετρικό θα γίνει μαζί με τον καμβά, μην το ξεχνάτε αυτό, όλα τα κομμάτια θα γίνουν μαζί με τον καμβά. Λοιπόν, όταν λοιπόν αυτό το κομμάτι θα γίνει με τον καμβά το περιμετρικό, οι τελικές του διαστάσεις θα είναι 8 εκατοστά επί 45 εκατοστά το ύψος του. Αυτό θέλουμε. Εδώ σας παραπέμπω και για τα τρία κομμάτια να δείτε το βίντεο για τις φόδρες και τα στακαρίσματα, πώς βάζουμε τον καμβά μαζί με το άριχτο. Όχι ότι είναι δύσκολο, το βλέπετε και εδώ. Αλλά δείτε και αυτό το βίντεο, είναι φανταστικό και θα σας βοηθήσει πολύ για το πώς θα βάλουμε φόδρες και όλα τα υπόλοιπα. Πάμε τώρα, έχουμε ένα ακόμα μικρό κομματάκι εύκολο, έτσι τα λέω. Λοιπόν, πού είναι αυτό εδώ το μικρούλι, το κούτσικο, το βλέπετε εδώ. Αυτό λοιπόν που μπορούμε να το ονομάσουμε, πώς να το πούμε αυτό. Αυτό το κομμάτι είναι εδώ το πιαστράκι για την κορυφή, για το καρέ και για τον ημάντα. Σε αυτό το κομμάτι έχω βάλει 7 συν 1 γαϊτανάκια στον αέρα και έχω πλέξει 7 σειρές, 7 σειρές. Και έχω κάνει και το περιμετρικό του. Δεν του βάλαμε καμβά, δεν χρειάζεται, γιατί θέλουμε να διπλώσει. Τώρα, ένα μυστικό για αυτό, αν θέλετε, μπορεί να το κάνετε και πιο μακρύ. Δηλαδή, κάντε λίγες σειρούλες παραπάνω,
ώστε αν θέλετε αυτό να είναι πιο μακρύ ή να το βάλετε εσωτερικά μέσα στο πλεχτό. Αυτό θα το δείτε εσείς. Αν σας φαίνεται μικρό για σας, θα το κάνετε λίγο πιο μεγάλο. Λοιπόν, θα αφήσω αυτά τα 4 κομμάτια σε αναμονή και θα πάμε να κάνουμε το κομμάτι βήμα-βήμα μαζί, που είναι το πάνω κομμάτι και δίνει όλο αυτό το ωραίο στυλ στο τσαντάκι μας. Λοιπόν, αφήνω κάτω τα κομμάτια μου και θα ξαναπιάσω ξανά το νήμα. Λοιπόν, για να ελάτε να βγάλω, λέω, το έτοιμο. Το τελευταίο αυτό μικρό, το κούτσικο, το ωραίο. Αυτό που θα κάνει τη διαφορά, αυτό που θα κάνει την τσάντα παιδική, αυτό που θα το κάνει αυτό το τσαντάκι έτσι, πώς να το πω τώρα, ζουμπουρλούδικο. Λοιπόν, προσέχτε τι γίνεται. Αυτό το κομμάτι είναι αυτό εδώ, εντάξει δεν είναι το τελικό του, σε αυτό εδώ το σημείο. Εμείς θα πλέξουμε για αρχή 2 ξεχωριστά κομμάτια, αυτό που ξεκινάει από εδώ και αυτό που ξεκινάει από εδώ. Πάμε λοιπόν βήμα-βήμα να δούμε πώς θα κάνουμε αυτό το μικρό κομμάτι εδώ και εδώ. Πάμε να δούμε πώς θα τα ξεκινήσουμε. Δεν είναι δύσκολο, απλά παρακολουθήστε με και θα δείτε τι ωραίο που θα σας βγει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 2 συν 1 γαϊτανάκια για να κάνουμε το πρώτο κομματάκι. Λοιπόν, 1, 2, συν 1. Γυρνάμε λοιπόν πίσω, κάνουμε 1 άριχτο και στο τελευταίο βάζουμε απευθείας αύξηση 2 άριχτα. Λοιπόν, εδώ σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 2. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Το πρώτο γαϊτανάκι είναι αυτό που θα κάναμε ούτως ή άλλως για να γυρίσει το πλεκτό μας και πάμε και κάνουμε 1 άριχτο στο γαϊτανάκι που είναι στον αέρα, μπαίνοντας μέσα και να κρατήσουμε όλο το θυλάκι, αφήνοντας πίσω το νεύρο του, αυτό, για να μπορούμε να πλέξουμε. Είναι στον αέρα και μπορεί να σας δυσκολέψει λίγο. Ολοκληρώνουμε λοιπόν το άριχτο και προχωράμε. 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και στο τελευταίο πάλι θα βάλουμε αύξηση 2 άριχτα. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι και την 4η σειρά. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια, γυρνάμε το πλεκτό μας, πιάνουμε ωραία αυτό εδώ που είναι στον αέρα, το γαϊτανάκι. Να ολοκληρώσουμε 1 άριχτο. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και στην τελευταία σειρά βάζουμε 2 άριχτα. Λοιπόν, σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια. Εδώ. Πάμε για την 4η σειρά μας. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε και επαναλαμβάνουμε το ίδιο. Το πρώτο γαϊτανάκι άπλεκο γιατί είναι αυτό που γυρνάμε. Μπαίνουμε στο θυλάκι που είναι στον αέρα. Προσπαθείτε να μην σφίξετε πολύ όπως και εγώ εδώ. Πιάνετε τις 2 γραμμούλες του και βγαίνετε να κάνετε 1 άριχτο. Συνεχίζουμε στην 4η σειρά με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Στο τελευταίο θυλάκι βάζουμε πάλι 2 άριχτα. Εδώ και πάμε τώρα για την 5η
σειρά που διαφοροποιείται λίγο από τις προηγούμενες. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε απευθείας άπλεκο το πρώτο θυλάκι εδώ. Εδώ κάνουμε τη μείωση στο πρώτο. Πάμε στο δεύτερο λοιπόν και κάνουμε ένα άρεκτο. Δεύτερο. Τρίτο. 4. 6. 7ο και στο 8ο και τελευταίο βάζουμε 2 άριχτα, δηλαδή βάζουμε και αύξηση σε αυτή τη σειρά. Εδώ, 2 άριχτα. Στο τελικό θα πρέπει να έχουμε 9 θυλάκια. Μετρήστε για να είστε σίγουρες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τελείωσε το πρώτο κομμάτι. Είναι μέχρι την 5η σειρά. Κόβουμε και στερεώνουμε παρακαλώ. Εδώ. Στερεώνεται και ωραία το νήμα. Το νήμα γενικά και όλα τα κομμάτια τα στερεώνουμε με τη βελόνα μπετονιά αν τη βρείτε στο χαμό που γίνεται εκεί που δουλεύετε. Εγώ δεν τη βρίσκω ποτέ. Έχω 5-6 να ξέρετε. Λοιπόν, στερεώνουμε εδώ πίσω όπου μπορείτε. Αυτό γενικά θα χρειαστεί να το κάνετε σε πολλά κομμάτια σε αυτή τη τσάντα, γιατί έχουμε κομμάτια, γιατί έχουμε αυτάκια, έχουμε τσεπούλες, το καταλαβαίνετε. Πολύ καλά με τη βελόνα μπετονιά που θα τη χρειαστείτε. Ακόμα περισσότερο πηγαίνετε πιο μέσα και κόβετε τα κομμάτια. Εγώ θα σας το κόψω λίγο πιο μέσα τώρα για να μην σας εμποδίζει στη δουλειά που θα κάνω μετά. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το αφήνουμε αυτό σε αναμονή και πάμε τώρα μαζί βήμα-βήμα στο δεύτερο ίδιο κομμάτι που έχει κάποιες διαφοροποιήσεις. Θα έχω και τις οδηγίες εδώ για να τις διαβάζω, γιατί έχουμε κάθε σειρά και κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, αυτό το δεύτερο κομμάτι είναι ακριβώς το ίδιο μέχρι την 4η σειρά. Θα το ξεκινήσω εγώ και θα το κάνω και θα σας ξαναμιλήσω γενικά στην 5η και 6η σειρά, γιατί το δεύτερο κομμάτι έχει 6 σειρές, ενώ εδώ έχει 5 σειρές. Ελάτε να ολοκληρώσουμε την 4η σειρά μαζί. Στο τελευταίο θυλάκι θα βάλουμε 2 άρεχτα και για να σας ενημερώσω, σε αυτό το σημείο θα έχετε 9 θυλάκια. Πάμε τώρα να κάνουμε την 5η σειρά για το δεύτερο κομμάτι που είναι λίγο διαφορετική. Εδώ στην 5η σειρά θα σηκώσουμε 2 γαϊτανάκια. Θα αφήσουμε το πρώτο γιατί είναι αυτό που γυρίζουμε. Το δεύτερο θα γίνει πάλι ένα άρεχτο. Με προσοχή γιατί είναι στον αέρα όπως έχουμε πει. Συνεχίζουμε με ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Και θα αφήσουμε άπλεκο το τελευταίο. Κάνω δηλαδή ένα άρεχτο στο προτελευταίο και το τελευταίο μένει άπλεκο. Με αυτόν τον τρόπο έχω πάλι 9 θυλάκια. Αυτό το κομματάκι έχει και 6η σειρά. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας, αφήνουμε άπλεκο εδώ το πρώτο θυλάκι και πάμε στο δεύτερο να ολοκληρώσουμε ένα άρεχτο. Ανοίξουμε λίγο νήμα. Στο τελευταίο θυλάκι της 6ης σειράς θα βάλουμε 2 άρεχτα. 1
και ένα δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε 9 θυλάκια και στην 6η σειρά. Τελειώσαμε. Μένει σε αναμονή λοιπόν τώρα. Τι έχουμε εδώ τώρα για να τα δείτε μαζί? Έχουμε ένα κομματάκι με 5 σειρές και έχουμε και ένα κομματάκι με 6 σειρές. Τι θέλω να προσέξετε, δείτε λιγάκι πώς τα έχω. Οι μειώσεις του ενός είναι από την έξω πλευρά και οι μειώσεις του πρώτου κομματιού είναι από εδώ, από την άλλη έξω πλευρά. Σε αυτό το σημείο, για να ενωθούν και να ξεκινήσουμε να κάνουμε το πλεχτό μας, θα σηκώσουμε 20 γαϊτανάκια στον αέρα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Όπως είμαστε εδώ λοιπόν με τα 20, θα πιάσουμε αυτό το κομμάτι και θα ξεκινήσουμε να ενώνουμε εδώ, από την πλευρά που δεν έχει τις μειώσεις, και να κάνουμε την 6η σειρά αυτού του κομματιού. Συνεχίζουμε δηλαδή τη σειρά μας. Κανονικά. Βάλαμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι ένα άριχτο, θα προσθέσουμε ένα δεύτερο για να γίνει αύξηση. 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο. Σε κάθε θυλάκι. Πλέκω και το προτελευταίο και το τελευταίο δεν το πλέκω ώστε να γίνει μείωση. Έτσι γίνεται μια ισομέρεια στα δύο κομμάτια αυτά που έχουμε. Τώρα έχουν και τα δύο 6 σειρές. Εδώ σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε πάλι το πλεχτό μας. Εδώ λοιπόν το πρώτο θυλάκι δεν θα το πλέξουμε, θα πάμε απευθείας στο δεύτερο, κάνουμε μείωση δηλαδή. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και θα επαναλάβουμε τη μείωση με τον ίδιο ακριβώς τρόπο στο τέλος της σειράς. Τα γαϊτανάκια στον αέρα θα τα πλέξουμε κανονικά με ένα άριχτο το καθένα, πιάνοντας με προσοχή, το βλέπετε τι εννοώ εδώ, αφήνοντας τον νεύρο του από κάτω και πιάνοντας εδώ τον νεύρο από κάτω για να μπορούμε να ολοκληρώσουμε το άριχτο. Ελάτε να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά πια του πλεχτού. Κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και πάλι στο τέλος αφήνουμε άπλεκο το τελευταίο θυλάκι. Δηλαδή στην ουσία τι κάνουμε από εδώ και πέρα? Το πρώτο θυλάκι της σειράς άπλεκο, το τελευταίο θυλάκι της σειράς άπλεκο. Δηλαδή θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι για να πάμε στη δεύτερη σειρά, θα γυρίσουμε το πλεχτό μας, θα αφήσουμε άπλεκο πάλι το πρώτο θυλάκι εδώ, θα συνεχίσουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στο προτελευταίο. Θα κάνουμε το τελευταίο μας άριχτο και το τελευταίο θυλάκι θα μείνει πάλι άπλεκο. Αυτό θα συνεχιστεί μέχρι τη 14η σειρά. Μετράμε πρώτη από τη σημείο που αρχίζουμε και γίνονται τα άριχτα στα γαϊτανάκια. 14 σειρές λοιπόν είναι αυτό το κομμάτι. Πάμε λιγάκι να το βγάλω για να δείτε κιόλας τι θα κάνουμε ακριβώς. Θα φτάσουμε εδώ με τις μειώσεις μας δεξιά-αριστερά που θα βλέπετε αυτό ακριβώς. Οι μειώσεις στην αρχή και στο τέλος σειράς δημιουργούν αυτά εδώ τα σκαλάκια, ας τα πούμε. Οι σειρές σύνολο είναι 14, 10 άριχτα εδώ στη 14η σειρά, 10 θυλάκια στην ουσία δηλαδή θα σας μένουν και θέλω απλά να μετρήσετε αυτό το ύψος εδώ να είναι 10 εκατοστά. Αυτό χρειάζομαι. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας δείξω πώς θα κάνουμε όμως το περιμετρικό σε αυτή την όμορφη τσαντούλα για να μαζεύει και λίγο και να κάνει αυτή την κουρμπίτσα που χρειαζόμαστε στο πλεχτό μας. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Έχετε εδώ τη σκαλίτσα, το βουναλάκι που κάνει, το σκαλάκι.
Εμείς δεν θα μπούμε εδώ, θα μπείτε εδώ στο πρώτο θυλάκι, να κάνετε το πρώτο περιμετρικό άριχτο. Θα προσπερνάτε τη σκαλίτσα και θα μου μπαίνετε εδώ, στο πολύ κοντό κομμάτι και απευθείας στο θυλάκι που εμφανίζεται μπροστά σας. Εδώ. Πάλι θα περάσετε τη σκαλίτσα, θα πάτε εδώ, στο κοντό κομμάτι, πάλι εδώ στο θυλάκι. Έτσι θα αρχίσει το πλεχτό μας να μαζεύει, δηλαδή βάζουμε λιγότερα περιμετρικά άριχτα για να μπορέσει να κάνει μια κούρμπα το πλεχτό. Και πάμε να σας δείξω και τι θα κάνουμε στις γωνίες μας. Εδώ, σε κάθε γωνία του πλεχτού μας θα περνάμε 2 άριχτα. Εδώ θα βάλουμε 2, που είναι η πρώτη γωνία του πλεχτού. Θα συνεχίσουμε κανονικά εδώ, όπως ξέρουμε τα άριχτα από εδώ και πέρα. Δεν μειώνουμε σε αυτό το σημείο, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Εδώ λοιπόν στη γωνία μας θα βάλουμε 2 άριχτα πάλι. Θα πιάσω λίγο πιο κάτω το δεύτερο για να μην δημιουργήσω τρυπούλα. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο και από κάτω και μην ξεχνάτε. Έχουμε γωνία και εδώ που θα χρειαστεί 2 άριχτα, γωνία εδώ που θα χρειαστεί 2 άριχτα και άλλες 2 γωνίες εδώ. Θα προχωρήσουμε μέχρι εδώ. Στο πάνω σημείο δεν χρειάζεται. Εγώ θα το ολοκληρώσω για σας για να το έχουμε έτοιμο μετά με το περιμετρικό του και με τα όλα του για τα ενώματα. Και πάμε τώρα να σας δείξω με το καινούριο χρώμα πώς γίνεται η τσεπούλα μας. Λοιπόν, το αφήνω εδώ για να το ετοιμάσουμε. Αφήνω τις οδηγίες που έχει να κάνει με την τζαντούλα εδώ στην άκρη και ανεβάζω τις οδηγίες για το κομμάτι που έχει να κάνει με την τσεπούλα. Τσεπούλα λοιπόν ονομάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Θα το ετοιμάσουμε χωρίς να έχει επάνω αυτάκια και τα λοιπά. Το κομμάτι του. Λοιπόν, θα πάρω ένα γκρι που έχω εδώ ανοιχτό. Μισό λεπτάκι, αυτό. Να ξέρετε θα ετοιμάσουμε αυτό εδώ το κομμάτι και πάμε να δούμε πώς θα γίνει. Εδώ έχουμε το γκρι, εσείς στην τσεπούλα μπορείτε να διαλέξετε ένα kit που έχει άλλο χρώμα. Μπορεί να είναι κόκκινο, μπορεί να είναι ό,τι χρώμα σας αρέσει εσάς από τους συνδυασμούς που σας έχουμε κάνει. Λοιπόν, η τσεπούλα και αυτή θα ξεκινήσει τα γαϊτανάκια με το νούμερο 4,5 βελονάκι, ενώ θα πλέξουμε μετά με το 4. Ξεκινάμε για την τσεπούλα να βάλουμε 21 συν 1 γαϊτανάκια. Εδώ. Με το νούμερο 4,5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18, 19, 20, 21. Αλλάζω βελονάκι, αφήνω το 4,5, παίρνω το 4 που θα πλέξω κανονικά και προχωράμε για 13 σειρές, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα μπούμε δηλαδή εδώ κανονικά, όπως έχουμε μάθει, και θα κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για 13 σειρές. Εδώ. Πάντα σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στο τέλος της σειράς για να ξεκινήσουμε την καινούρια. Όπως σας έχω σημειώσει και εδώ πάνω, οι 13 σειρές πηγαίνουν μέχρι εδώ. Σε αυτό το σημείο τώρα θα πρέπει να έχετε 15 εκατοστά εδώ το πλάτος και το ύψος μέχρι τα μάρκερ 9 εκατοστά. Τι έχουμε να κάνουμε από εκεί και πέρα?
Πάμε να τα δούμε και μαζί. Έχουμε 14η μέχρι και 18η σειρά, είμαστε στη 13 και πρέπει να φτάσουμε στη 18 σειρά. Τι έχουμε να κάνουμε? Κανονικά τα γαϊτανάκια μας μειώνοντας μία μείωση στην αρχή μόνο του πλεχτού, όπως είδαμε και στα κομμάτια του σώματος και της πλάτης, και η μείωση θα είναι πάντα στην αρχή του πλεχτού. Δεν κάνουμε στο τέλος. Κάθε φορά που ξεκινάμε λοιπόν αυτές τις λίγες σειρές, 14, 15, 16, 17, 18, 5 σειρούλες είναι, κάνουμε μείωση μόνο στην αρχή. Τι θα καταφέρετε με αυτό? Στο τέλος εδώ θα έχουμε 16 άριχτα και το τελικό ύψος πια θα είναι 13 εκατοστά της τσεπούλας. Άρα θα είναι 15 επί 13. Λοιπόν, αυτή είναι η τσεπούλα. Και όπως βλέπετε σε αυτό το κομμάτι έχουμε δημιουργήσει τις μειώσεις για να μπορούμε μετά να πάμε να βάλουμε τα ωραία τα αυτάκια και να τα ράψουμε. Μην ξεχάσετε φυσικά, όπως όλα τα πλεχτά κομμάτια που πάμε να τα ενώσουμε, πρέπει να γίνει το περιμετρικό. Οπωσδήποτε. Που τελικές διαστάσεις με το περιμετρικό θα σας πάει 15 καθαρό και 14 εκατοστά ύψος. Αυτό λιγάκι μόνο. Την τσεπούλα δεν τη στακάρουμε, γιατί τη θέλουμε λίγο μέσα. Μπορούμε μόνο, για να ξέρετε, κάτι που θα το δείτε και στο βίντεο για τις φόδρες, αλλά όχι τόσο αναλυτικά, γιατί είναι ένα ίσιο κομμάτι, μπορείτε να βάλετε ένα κομμάτι από αυτό εδώ το σκληρητικό και όχι καμβά, για να μην το πιάνει και το παιδάκι κι εσείς, από πίσω, που δεν είναι απαραίτητο, και από πάνω να κολλήσετε πολύ απλά για να μην ράβετε, μία φόδρα αυτοκόλλητη. Αυτά τα δύο λοιπόν υλικά, ένα κομματάκι μικρό αυτοκόλλητο και μία φόδρα από πάνω, ίσα ίσα για την τσαχπινιά. Και αν με ρωτήσετε, δεν είναι και απαραίτητο. Αν πλέκετε πολύ σφιχτά και σας βγει κρουστό όπως εδώ, δεν χρειάζεται στην τσέπη. Η τσεπούλα έχει άλλο ένα βηματάκι. Τι θέλουμε? Γιατί θέλουμε να έχει λίγο όγκο, να χωράει μέσα δύο πραγματάκια, όπως εδώ στο πλαϊνό που βλέπετε σε αυτό το σημείο, θα χρειαστεί να κάνουμε άλλες 3 σειρούλες. Πάμε να τις δούμε όμως πώς θα τις κάνουμε. Λοιπόν, οι σειρούλες αυτές θα ξεκινάνε από το μάρκερ περιμετρικά μέχρι το επόμενο μάρκερ. Δεν θα γίνει στο πάνω κομμάτι, που θα δημιουργηθεί και το αρκουδάκι στο πάνω κομμάτι. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Θα δουλέψουμε την πρώτη σειρά back loop λίγο διαφορετικά. Θα πιάνουμε λοιπόν το πίσω θυλάκι και ταυτόχρονα θα πιάνουμε και το νεύρο που έχει πίσω το θυλάκι, εδώ. Θα σας το κάνω επανάληψη αρκετές φορές για να το δείτε. Θα είναι λίγο σφιχτό στην αρχή, γι' αυτό προσπαθήστε και το περιμετρικό να μην το σφίξετε πολύ. Βάζουμε το νήμα μας. Στερεώνουμε και έτσι έχουμε δημιουργήσει το πρώτο. Πάμε στο επόμενο. Back loop, θυλάκι. Και το θυλάκι πίσω έχει ένα νεύρο. Εδώ. Βλέπετε? Αυτό. Εδώ είναι το νεύρο. Εδώ, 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 εδώ. Παίρνουμε πάλι νήμα και κάνουμε άριχτα με αυτόν τον τρόπο back loop. Εδώ. Θα μου συνεχίσετε λοιπόν αυτό το ίδιο μέχρι στο επόμενο μάρκερ και από εκεί και πέρα έχουμε να κάνουμε άλλες 2 σειρές με απλά άριχτα. Δεν χρειάζεται back loop, δεν χρειάζεται τίποτα. Κανονικά, άριχτα από το ένα μάρκερ μέχρι το άλλο. Απλά εδώ προσπαθήστε να μου πιάνετε και το νευράκι ώστε να γυρίσει το πλεχτό και να κάνει αυτή την ωραία κουρμπίτσα που χρειάζεται η τσεπούλα. Τι έχουμε να φτιάξουμε? 2 αυτάκια, 2 μικρά αυτάκια αρκουδένια. Λοιπόν, για πάμε να τα δούμε. Τα αφήνω λίγο στην άκρη, δείτε πού θα φτάσουμε μέχρι εδώ, θα είναι ανοιχτά, θα σας τα δείξω όλα τώρα. Λοιπόν, παίρνω το νήμα μου και πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τα αυτάκια μας. Εδώ θα δουλέψουμε με μαγικό κύκλο και με το στυλ που δουλεύουμε για τα αμιγκουρούμι τα κουκλάκια. Λοιπόν, παίρνω το νήμα μου εδώ.
δημιουργώ τον κύκλο μου και ξεκινάω με 6 άριχτα μέσα στον κύκλο. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. Σε αυτό το σημείο τραβάμε το νήμα μας να κλείσει η σειρά μας καλά. Λοιπόν, και πάμε να κλείσουμε και να δημιουργήσουμε και τη δεύτερη σειρά. Εδώ τώρα τα 6 θυλάκια που έχουμε θέλουμε να γίνουν 12, που σημαίνει θα βάλουμε 2 σε κάθε θυλάκι. Μπαίνω εδώ λοιπόν, στο πρώτο θυλάκι, δημιουργώ το πρώτο άριχτο. Βάζω και το μάρκερ μου και εσείς να το βάλετε, μην μπερδευτείτε ότι αυτό είναι το πρώτο που δημιουργήσατε, να ξέρετε πού τελειώνει η σειρά σας. Πάμε, 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Με το μάρκερ βλέπω ότι αυτό είναι το τελευταίο μου. Άρα έφτιαξα 12 λοιπόν θυλάκια αυτή τη στιγμή. Η επόμενη σειρά θα πρέπει να έχει 18, που σημαίνει θα είμαστε 1 άριχτο, 2 άριχτα. Δημιουργώ το πρώτο άριχτο. Τοποθετώ πάλι το ωραίο μου το μάρκερ εδώ. Για να μην έχω προβληματισμούς που ξεκινάει ο κύκλος μου. Και πάμε, 1 άριχτο στο πρώτο, 2 άριχτα στο δεύτερο. Καθίστε να ανοίξω αρκετό νήμα. Είμαστε να βάλουμε 1 άριχτο. Δύο άριχτα. 1 άριχτο. 2. Η τέταρτη σειρά θα πρέπει να γίνουν 21 και είχαμε 18, που σημαίνει στα πρώτα 5 θα κάνουμε από 1 άριχτο και κάθε έκτο θα βάζουμε 2 άριχτα. Τρίτο με 1 άριχτο. 4 με 1 άριχτο, 5ο με 1 άριχτο, στο 6ο 2 άριχτα. Και πάμε λοιπόν να κάνουμε και την τελευταία πεντάδα, που στο τελευταίο θα βάλουμε
2 άριχτα. Εδώ. Τέλεια. Τώρα, η πέμπτη σειρά, η τέταρτη είχε 21 άριχτα, εδώ έχουμε φτάσει στα 21 άριχτα. Για την πέμπτη σειρά θα πρέπει να αρχίσουμε να μειώνουμε, τα 21 θα γίνουν 18. Θα κάνουμε λοιπόν 5 άριχτα στα πρώτα 5 θυλάκια και μετά θα κάνουμε μια μείωση στα επόμενα 2 θυλάκια μαζί. Πάμε να τη δούμε πώς την κάνουμε. Στο πρώτο θυλάκι κάνουμε ένα άριχτο, ξαναβάζουμε το μάρκερ για να ξέρουμε ότι είναι η αρχή του κύκλου μας. Ένα λοιπόν που κάναμε, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο και ήρθε η ώρα της μείωσης, στα επόμενα 2. Τι κάνουμε? Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, πάμε στο δεύτερο θυλάκι, με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να έχουμε πάρει νήμα, τώρα παίρνουμε, βγαίνουμε και κλείνουμε τα πρώτα 2 μαζί και ξαναπαίρνουμε και κλείνουμε τα 2 που έχουν μείνει στο βελονάκι. Έτσι έγινε μια μείωση. Προσοχή που θα πείτε, πάμε στο επόμενο, συνεχίζουμε με 5 άριχτα και πάλι μείωση. Και έτσι η πέμπτη σειρά θα έχει 18 άριχτα. Λοιπόν, αυτή η σειρά μας που είναι και η πέμπτη θα τελειώσει πάλι με μείωση. Μπαίνουμε εδώ, εδώ παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2. Μισό λεπτάκι, αυτά θα ξαναπάρουμε νήμα για να τα κλείσουμε. Εδώ μένουμε με 2, ξαναπαίρνουμε νήμα, κλείνουμε. Πάμε λοιπόν τώρα στην έκτη σειρά. Βγάζουμε λοιπόν πάλι το μάρκερ, βλέπετε που αρχίζει και γυρίζει το αυτάκι. Εγώ θα το γυρίσω έτσι για να βλέπετε και να μπορούμε να βλέπουμε τα θυλάκια. Η έκτη σειρά πια από 18 άριχτα πρέπει να φτάσει 15, που σημαίνει κάνουμε 4 άριχτα και μία μείωση. Και με αυτή τη σειρά την έκτη φτάνουμε στα 15 άριχτα και έχουμε μετά να κάνουμε και την 7η που δεν θα έχει μειώσεις, δεν θα έχει τίποτα, θα είναι πάλι 15 άριχτα. 1, 2, 3, 4 άριχτα στη σειρά είναι η έκτη σειρά και πάμε μετά και κάνουμε πάλι μείωση. Μπαίνουμε εδώ, κλείνουμε τα πρώτα 2, κρατάμε τα άλλα 2, άρα 4 θυλάκια από ένα άριχτο, ώστε τα 18 να γίνουν 15 σε αυτή τη σειρά. Πάλι μείωση εδώ στο τέλος της έκτης σειράς. Εδώ. Τι μας έχει μείνει τώρα? Άλλη μία σειρά, η 7η, που θα κάνουμε μόνο από ένα άριχτο στα 15 θυλάκια που έχουν μείνει. Και ποιο θα είναι το αποτέλεσμά μας? Αυτό εδώ. Αυτή εδώ η ομορφιά. Να την είναι. Ολοκληρωμένη και με την 7η σειρά. Αυτό που θέλω να κοιτάξετε εδώ, έχω αφήσει αρκετές αναμονές σε νήμα σε όλα τα κομματάκια. Και στη τσεπούλα όταν θα την τελειώσετε θα αφήσετε αναμονή στο νήμα, και στα αυτάκια και στη μητούλα και στο φιωγκάκι. Αυτό που θέλω να δείτε λιγάκι για τα αυτάκια, να πάρω την ωραία μου τη βελόνα, την πετονιά, είναι το ένομα. Καλύτερα είναι να τα κλείσουμε από κάτω, να μην τα αφήσουμε κενό πριν τα ενώσουμε. Δηλαδή με το νήμα αναμονή που έχετε αφήσει και είστε εδώ, το τραβάμε το τελευταίο μας στυλάκι. Φυσικά να ξέρετε ότι έχουμε πάρα πολλά βίντεο αμιγκουρούμι. Δείτε τα, είναι κουκλιά όλα. Το αυτάκι λοιπόν είναι εδώ ανοιχτό με 15 θυλάκια. Αναμονή νήμα, μπαίνουμε από θυλάκι σε θυλάκι και αρχίζουμε και το κλείνουμε. Δεν είναι κάτι δύσκολο αυτό. Κανονικά, σαν να κάνετε αυτό το γαζάκι που λέμε. Μπορείτε να το κλείσετε και με το βελονάκι αν θέλετε. Να το.
Θα μου ετοιμάσετε λοιπόν και τα δύο αυτάκια έτσι και θα έχει πάλι νήμα περισεβούμενο. Θέλω λοιπόν να έχετε αφήσει αρκετό για να πάμε να τα ράψουμε πάνω στην ωραία τσεπούλα. Έφυγε και αυτό. Πάμε τώρα να σας πω πώς θα φτιάξουμε την ωραία μυτούλα. Η μυτούλα είναι ένα πολύ μικρό κομματάκι και αν θέλετε μπορώ να σας πω και λιγάκι ακριβώς τι θα κάνετε εφόσον είδαμε τη λογική στα αυτάκια. Τη μυτούλα θα την ξεκινήσετε πάλι με το μαγικό κύκλο και θα κάνετε 6 άρεχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. Θα το τραβήξετε όπως είδατε κανονικά και η πρώτη σειρά θα πρέπει να γίνουν 12 άρεχτα, άρα θα βάλουμε 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι. Έχει άλλη μία σειρά μετά, παιδιά. Τρίτη σειρά. Η τρίτη σειρά θέλει 18 άρεχτα, που σημαίνει θα κάνουμε 1 άρεχτο, 2 άρεχτα στο ίδιο θυλάκι. Αυτό είναι όλη η μυτούλα. Είναι 3 σειρές με το μαγικό κύκλο. Τελείωσε. Τι άλλο έχουμε? Το φιωγκάκι, που εσείς φυσικά μπορεί να στολίσετε το αρκουδάκι σας όπως ξέρετε εσείς. Εγώ τι έχω κάνει για αυτό το μικρό φιωγκάκι? Πολύ απλά πράγματα. Έχω πάει και έχω βάλει 8 συν 1 γαϊτανάκια, τόσα λίγα, και έχω κάνει 4 σειρές μόνο με 8 άρεχτα η κάθε σειρά. Αναμονή το νήμα για να μπορούμε να κάνουμε σωστά το φιόγκο από πάνω, που σας το έχω δείξει και σε άλλα βίντεο, και να το γυρίσουμε και να γίνει φιόγκο σε αυτό το παραλληλόγραμμο κομμάτι. Εγώ λέω να ασχοληθούμε λίγο με την ωραία συναρμολόγηση που έχει αυτή η τσάντα και θέλω να σας δείξω τα βήματα από την αρχή μέχρι το τέλος, πώς ξεκινάμε και ποια κομμάτια πρώτα ενώνουμε. Θα βγάλω λοιπόν τα έτοιμα κομμάτια, θα αφήσω στην άκρη την τσεπούλα. Εσείς την τσεπούλα μπορείτε να την ετοιμάσετε εννοείται, θα του κολλήσετε τα αυτάκια, θα πάρω λίγο το έτοιμο να σας δείξω τι εννοώ. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που έχουμε να κάνουμε, την τσέπη χωριστά, τα κομμάτια της, τα αυτάκια της, το φιωγκάκι της, τη μυτούλα της και την τσέπη, χωριστά πάνω στο τραπέζι σας, στον πάγκο σας, να τα ενώσετε. Αυτό λοιπόν πώς θα γίνει? Όπως ακριβώς θα δείτε και στα βίντεο αμιγκουρούμι που έχουμε, με τη βελόνα μπετονιά και με το ίδιο το νήμα, παίρνουμε και ενώνουμε το αυτάκι πάνω στην τσεπούλα. Το ίδιο θα κάνουμε βάζοντας το χέρι μας από μέσα για τη μυτούλα. Τα ματάκια που είναι με ασφάλειες, και θέλω να καταλάβουμε κάτι, η ασφάλεια δεν χρειάζεται να μπει μέσα στα ματάκια, θέλω να το προσέξετε αυτό, εδώ. Τα ματάκια λοιπόν βάζουμε πρώτα στο πλεκτό μας, πίσω την ασφάλεια που πρέπει να είναι επίτηδες πιο σφιχτή, μην ακούω γκρίνιες, ενδιάμεσα εδώ είναι το νήμα και μάλιστα σας πω και ένα κολπάκι. Πάρτε και ένα αναπτήρα στο τέλος, στο μαύρο εδώ, να αρχίσει να λιώνει λίγο και να ασφαλίσει καλύτερα. Έτσι είναι τα ματάκια. Μέχρι εδώ δεν προσπαθούμε να τα βιδώσουμε. Τα ματάκια και μετά τι μπορείτε να κάνετε? Να σχεδιάσετε τη μυτούλα, να βάλετε φρυδάκια. Εδώ θέλω τη φαντασία σας να την αναπτύξετε όσο καλύτερα θέλετε. Μπορεί να του βάλετε φακιδούλες, μπορεί να του βάλετε ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, θα τα αφήσω λοιπόν, κάνουμε πρώτα την τσεπούλα, την αφήνουμε σε αναμονή στην άκρη και πάμε να δούμε μαζί τα βήματα για το ένωμα της τσάντας. Τι είχαμε κάνει στην αρχή, πάμε να τα δούμε όλα γιατί είναι πολλά, μικρά και ωραία κομματάκια. Λοιπόν, έχουμε πλάτη, μπροστινό, πλαϊνό και μπροστινό, το πάνω μπροστινό και φυσικά το κομματάκι αυτό. Το πρώτο κομμάτι που έχουμε να κάνουμε εδώ λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι να βάλουμε την ολοκληρωμένη πια τσεπούλα και να τη ράψουμε. Βλέπετε ακριβώς πώς χρειάζεται, με το νήμα όποιο σας βολεύει, καλύτερα το μπλε, και να αρχίσουμε να τη ράβουμε, το πρώτο κομμάτι. Το επόμενο κομμάτι θα είναι να βάλουμε τη φόδρα και τη φόδρα να την αφήσουμε ανοιχτή στο πάνω κομμάτι λίγο για να μπορούμε να κάνουμε εργασίες. Το ίδιο μπορεί να γίνει και εδώ, θα βάλετε τη φόδρα κανονικά, δεν χρειάζεται κάτι άλλο, και τη φόδρα εδώ κανονικά. Στο κομμάτι αυτό μπορείτε να βάλετε, μπορείτε και να μην βάλετε. Εσείς θα αποφασίσετε. Αν βάλετε φόδρα θα πρέπει πάλι να την αφήσετε λίγο ανοιχτή για να μπει το φερμουάρ. Μην ξεχνάμε, σε αυτά τα δύο κομμάτια μπαίνει το φερμουάρ. Εδώ λοιπόν το πρώτο κομμάτι που έχουμε να κάνουμε και έχοντας επάνω τη τσεπούλα είναι να αρχίσουμε να ενώνουμε εδώ σε αυτό το κομμάτι το πλαϊνό μας. Πλαϊνό και περιμετρικό να γυρίσει. Πρώτο κομμάτι. Παίρνω λοιπόν λίγο μπλε, θα πάρω από εδώ που έχω, θα κόψω τα κομματάκια που σας έχω πλέξει μέχρι τώρα και εδώ θα χρειαστούμε πολύ τη βελόνα μπετονιά από εδώ και πέρα.
Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε ξεκινάει το πλαϊνό, όπως και στην τσάντα, λίγο πιο κάτω από τις μειώσεις. Ένα τσακ, βλέπετε εδώ. Γιατί σε αυτό το σημείο μετά θα μπει το φερμουάρ και θα ενωθεί το υπόλοιπο. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν εδώ. Αφήνουμε κάτω την κλωστή που δεν χρειαζόμαστε. Ήσυχα και όμορφα. Πιάνετε το μέσα και το μέσα και αρχίζουμε σιγά σιγά να κάνουμε τις ενώσεις. Εδώ. Με τον ίδιο τρόπο θα ενωθούν όλα τα κομμάτια, δηλαδή με τον τρόπο που θα κάνετε αυτό μπορείτε να ενώσετε και όλα τα κομμάτια. Όποιο τρόπο ενώματος επιλέξετε είναι σωστός. Εμένα μου αρέσει εδώ στο παιδικό αυτός γιατί είναι λίγο πιο minimal, πιο απλός. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, στις γωνίες προσέχουμε να μην αφήσουμε κενό και θα γυρίσει το πλεχτό μας. Επόμενο βήμα είναι να ενώσουμε την πλάτη μας. Αυτό λοιπόν θα ενωθεί η πλάτη, ελάτε να το δείτε και από εδώ, με τον ίδιο τρόπο. Πάμε λίγο να τη δείτε εδώ στην έτοιμη. Το βγάλω λίγο αυτό, για να τα δείτε λίγο καλύτερα. Δείτε πόσο εύκολα περνάει κιόλας ο ημάντας. Τι όμορφο φούξι είναι αυτό. Ποιο κοριτσάκι θα την κρατήσει αυτή. Λοιπόν, ενώνουμε λοιπόν, βλέπετε εδώ, σε αυτό το κομμάτι πρώτα από την άλλη πλευρά. Και τι μένει μετά. Μέχρι εδώ ενώνουμε. Γυρνάμε λοιπόν από εδώ και το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε το φερμουάρ. Το φερμουάρ θα πρέπει, όπως έχετε ανοιχτεί εδώ τη φοδρίτσα, να το πιάσετε ωραία. Κλειστό. Στο κάτω μέρος εδώ, με καρφιτσούλες ωραία. Μην ξεχνάτε η φόδρα είναι ανοιχτή από μέσα. Ράβουμε το φερμουάρ μας σιγά σιγά με τη βελόνα ραπτικής κτλ. Μπορείτε να ράψετε μετά απευθείας και την ωραία σας φόδρα που είχατε αφήσει ανοιχτή. Έχουμε λοιπόν κρατημένο εδώ το φερμουάρ και το επόμενο βήμα είναι να ξεκινήσουμε να ενώνουμε πρώτα από εδώ το κομμάτι αυτό του πλεχτού, σε αυτό εδώ το κομμάτι, και από την άλλη πλευρά, εδώ, και τις δύο, να βάλουμε το φερμουάρ στο πάνω γιατί θα έχουμε χώρο να μπαίνει το χέρι μας και μετά να πάμε να ενώσουμε εδώ σιγά σιγά όλο το υπόλοιπο κομμάτι της πλάτης και της κορυφής. Αυτά εδώ είναι μικρά ωραία πτέσματα που μπορείτε να τα ράψετε απ' έξω, μπορείτε να το βάλετε μέσα, εσείς θα αποφασίσετε. Το σίγουρο είναι ότι θα φτιάξετε ένα κουκλί. Εντάξει, αυτό καταλαβαίνετε, ράβετε το ημίκυκλο πάλι με το νήμα μας και τον ημάντα μπορείτε να παίξετε, να το βάλετε από μέσα, να το βάλετε απ' έξω, όπως ακριβώς σας έδειξα στην αρχή. Λοιπόν, ήταν το μικρό σακιδιάκι το παιδικό, το αρκουδάκι, νάτι αυτή η ομορφιά. Εγώ είμαι η Κατερίνα, θέλω πάρα πολύ να πάτε να δείτε τώρα όλα τα kit υλικό που σας έχουμε φτιάξει και τους συνδυασμούς και να πάρετε το αγαπημένο του παιδιού σας, του εγγονού σας, του ό,τι το μικρό φίλο σας που έχετε. Και τι άλλο θα κάνετε, θα μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, ναι, να το τώρα, για να τα λέμε μαζί κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω,